Πάμε να δούμε το δεύτερο σημείο που ένας ιατρός πρέπει να έχει οπωσδήποτε παρουσία αν θέλει να έχει σταθερό, πιστό, ποιοτικό πελατολόγιο από υποψήφιους ασθενείς. Ολοκληρώνοντας λοιπόν από το προηγούμενο βίντεο, η ιστοσελίδα μας θα πρέπει να θυμόμαστε, εφόσον κάνουμε και SEO στρατηγικές, το οποίο είναι από τα μεγαλύτερα όπλα που μπορεί να έχει ένας ιατρός αυτή τη στιγμή. SEO στρατηγικές σημαίνει τα οργανικά αποτελέσματα, όχι τα αποτελέσματα που πληρώνουμε στην Google. Η ιστοσελίδα λοιπόν, το design και όλο το τεχνικό κομμάτι είναι κομβική σημασία για να μπορούμε να έχουμε και αποδοτικές στρατηγικές SEO. Τώρα πάμε στα social media. Τα social media είναι ένας πολύ μεγάλος και κομβικός παράγοντας. Γιατί εν του πρακτέου, άμα δούμε, τα social media και ειδικότερα τα βίντεο παίζουν τεράστιο ρόλο. Πλέον τα βίντεο, μαρτυρίες ασθενών με την άδεια των ασθενών, ανάλογα την περίπτωση, να μιλάει ο ιατρός για πράγματα για την ειδίκευσή του, να παρουσιάζει πράγματα για την ανάλογη πάθηση που θέλει να δείξει στους υποψήφιους ασθενείς του ότι μπορεί να τους βοηθήσει, ποιες είναι οι νέες τεχνικές που υπάρχουν εν έτη 2024-2025 και οποιαδήποτε χρονολογία τρέχεις. Οπότε όλο αυτό το κομμάτι social media, Facebook, Instagram, TikTok είναι οι τρεις πλατφόρμες από τις οποίες βρίσκεται το κοινό σου και με βίντεο μπορούμε να σχεδιάσουμε στρατηγική. Βέβαια το βίντεο πρέπει να είναι υψηλής ανάλυσης, να είναι μονταρισμένο σωστά και να περιέχει υπότιτλους. Όλα αυτά λοιπόν παίζουν καθοριστικό ρόλο για τα social media, ειδικότερα στο ιατρικό κομμάτι.